Μας ρωτάνε συνέχεια για πόσο διάστημα πρέπει να παίρνει κάποιος κολαγόνο. Θα μας διαφωτίσεις τώρα μου? Ασημίνα μου, αυτή είναι από τις πιο σημαντικές ερωτήσεις που μας κάνουν. Γιατί το κολαγόνο δεν λειτουργεί ξαφνικά και από τη μία μέρα στην άλλη. Το πρωτόκολλο που ακολουθούμε είναι το λεγόμενο 4-2. Τι σημαίνει αυτό το πρωτόκολλο? 4 μήνες συνεχόμενης λήψης, 2 μήνες παύσης. Και συνεχίζουμε και ούτω καθεξής. Σύνολο 2 κύκλοι μέσα σε έναν χρόνο. Και γιατί 4 μήνες συγκεκριμένα? Ασημίνα, γιατί σύμφωνα με τις κλινικές μελέτες, στους 4 μήνες είναι που κάποιος βλέπει τα μέγιστα αποτελέσματα. Ο οργανισμός χρειάζεται το χρόνο του αφενός μεν για να απορροφήσει τα πεπτίδια κολαγόνου, αφετέρου για να ενεργοποιηθεί και να μπει σε διαδικασία της νέας δικής του φυσικής παραγωγής κολαγόνου, και όλα αυτά έχουν ως συνέπεια να βελτιώσει την υγεία του δέρματος και την εικόνα, βέβαια την υγεία και την εικόνα του δέρματος, των μαλλιών και των νυχιών. Ασημίνα μου, γι' αυτό η συνέπεια είναι πολύ πιο σημαντική από το να το παίρνεις μια στο τόσο. Άρα το αντιμετωπίζουμε ως μέρος της ρουτίνας μας. Ακριβώς. Ακριβώς όπως φροντίζεις το δέρμα σου καθημερινά εξωτερικά, που δεν του παρέχεις και καμιά ιδιαίτερη βοήθεια εδώ που τα λέμε, πρέπει να το φροντίζεις και από μέσα προς τα έξω. Όταν υπάρχει σωστή δοσολογία, διάρκεια και συνέπεια, τότε είναι που πραγματικά αρχίζεις να βλέπεις τη διαφορά, Ασημίνα.